να βλέπουν τη ζωή των μοναχών, γιατί αυτό θα συντελεί και στην βελτίωση του τρόπου με τον οποίο θα ζουν στην κοινωνία και την οικογένεια. Για παράδειγμα, δεν σας τα αναφέρω, τελειώνω, αν μου δίνετε 2 λεπτά, αν μου δίνετε 2-3 το πολύ πολύ, τελειώνω. Λέει εκεί ότι εσύ ο άνδρας, λέει, όταν πηγαίνεις στα μοναστήρια και βλέπεις πώς ζουν αυτοί οι μοναχοί, τότε θα γίνεις πιο καλός και η γυναίκα σου θα συνταχθεί στο σπίτι πιο καλά. Διότι αντίθετα, αν πας, λέει, στα θέατρα και δεις εκεί το πώς συμπεριφέρεται μια πόρνη, τότε θα αγαπήσεις την πόρνη και θα δεις τη γυναίκα σου και θα σου φαίνεται η γυναίκα σου άσχημη εν σχέση με αυτή την γυναίκα, την ωραία, την όμορφη, την οποία βρήκε στο θέατρο. Ενώ αν πας στο μοναστήρι και δεις αυτούς τους αγγέλους το πώς προσεύχονται, τότε και η γυναίκα σου θα σε δεχθεί ήρεμο στο σπίτι και θα αναπτυχθεί έντονα αγάπη μεταξύ τους και η κοινωνική ζωή και η οικογενειακή θα αποκτήσει άλλο περιεχόμενο. Δεν σας τα διαβάζω αυτά, θα τα δείτε όλα στα πρακτικά τα κείμενα, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Το πώς δεν λειτουργεί αντίθετα, δεν υπάρχει αντίθεση μεταξύ του μοναχισμού και του κοσμικού βίου, ούτε κοσμικού βίου προς το μοναχισμό, ούτε πρέπει να υπάρχει αντιπαράθεση μεταξύ ενωριών, θα έλεγα, και μοναστηριών. Το ένα αλληλοσυμπληρώνει το άλλο. Δηλαδή οι άνθρωποι που ζουν στον κόσμο και στις ενορίες πηγαίνουν στο μοναστήρι, βλέπουν πώς ζουν οι μοναχοί, τον ευαγγελικό τρόπο ζωής, το μεταφέρουν και στις ενορίες, το μεταφέρουν και στο σπίτι κτλ. Και δεν πρέπει να υπάρχει διάσταση και αντίθεση. Μέσα στην εκκλησιαστική ζωή δεν ζούμε την αντίθεση, ότι άλλος είναι ο τρόπος των κληρικών, άλλος τρόπος των λαϊκών, άλλος τρόπος των μοναχών, άλλος τρόπος των εγγάμων. Δεν υπάρχουν αντιπαραθέσεις. Όπου υπάρχουν αντιπαραθέσεις, εκεί δεν λειτουργεί το Πνεύμα το Άγιον, διότι άλλωστε το ξέρετε πολύ καλά ότι αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, δια τούτο ουχή σαρκική εστέ και το Πνεύμα του Θεού, και το Πνεύμα του Θεού εκεί εν ημίν. Δηλαδή όταν ο άνθρωπος λέει εγώ είμαι αυτός που εκφράζω την αλήθεια και όχι οι άλλοι, όταν αντιπαραθέτει τον εαυτό του προς θεσμούς της Εκκλησίας, όταν λέει ότι δεν χρειάζεται ο μοναχισμός, δεν χρειάζεται ο έγκαμος βίος, η οικογένεια, τότε αυτό δείχνει ένα λάθος στην πραγματική ζωή. Έχει γίνει μια μελέτη, διδακτορική μελέτη, στην οποία έχει αποδείξει ότι όταν ο Άγιος Άννης Χριστός μιλούσε και έλεγε ότι η παρθενία είναι το παν και ο μοναχικός βίος είναι μεγάλο χάρισμα και επενεί υπερβαλλόντας το μοναχικό βίο, εάν κανείς διαπιστώσει θα δει αυτές οι ομιλίες είναι σε γάμους οι οποίοι υποτόνιζαν, μάλλον υποβάθμιζαν τη ζωή του μοναχού και τους έλεγε δεν είναι σωστό αυτό που κάνετε. Και αν δείτε, υπάρχουν στιγμές που λέει ο τίμιος ο γάμος και μιλάει υπερβολικά για το γάμο, το κάνει σε μοναχούς οι οποίοι υποτιμούσαν το γάμο. Δηλαδή όποιος υποτιμεί τη μια μορφή ζωής εις βάρος της άλλης, αυτός δεν εκφράζει εκκλησιαστικό ήθος. Άλλωστε γενικότερα λέμε, και το βλέπει κανείς στον Άγιο Άντιο Χρυσόστομο, αλλά το βλέπει και στον Ιερό Νικόλο Καβάσιλα αυτό, ότι τρεις είναι οι άξονες της πνευματικής ζωής. Είναι ο επίσκοπος, το θυσιαστήριο και οι Άγιοι. Δηλαδή όταν θέλει να έχει κανείς εκκλησιαστικό φρόνημα, πρέπει να συνδέει και τους τρεις άξονες. Εάν πει ότι εγώ σέβομαι τον επίσκοπο αλλά δεν υπολογίζω τους Αγίους και δεν θέλω να έχω σχέση με το θυσιαστήριο, αυτό δεν είναι εκκλησιαστικό φρόνημα. Γιατί το θυσιαστήριο το αγιάζει ο επίσκοπος θέτοντας λήψη των Αγίων. Όταν κάποιος άλλος πει εγώ έχω τους Αγίους, δεν με ενδιαφέρουν οι επίσκοποι και δεν με ενδιαφέρει η Θεία Λειτουργία, δεν εκφράζει το εκκλησιαστικό φρόνημα και ήθος. Και αν πει κάποιος εμένα δεν με ενδιαφέρει τίποτα, πηγαίνω κάθε Κυριακή και λειτουργώ, ούτε οι Άγιοι με ενδιαφέρουν, ούτε ο επίσκοπος με ενδιαφέρει, και αυτός δεν εκφράζει το εκκλησιαστικό ήθος και φρόνημα. Τελειώνω. Ζούμε σε μια εποχή κατά την οποία γίνονται διάφορες διασπάσεις της χριστιανικής ζωής. Άλλοι ζουν ένα κοινωνικοποιημένο χριστιανισμό, τον προσαρμόζουν στα μέτρα του κόσμου αυτού και στις σύγχρονες κοινωνικές συνθήκες ζωής. Πράγμα το οποίο λέγεται εκοσμίκευση του χριστιανισμού και της Εκκλησίας. Υπάρχουν και άλλοι που θεωρούν ανεφάρμοστο τον χριστιανισμό και εφαρμόσιμο μόνο από τους μοναχούς και μάλιστα τους ερημίτες, ότι δεν σωζόμαστε εμείς που ζούμε στον κόσμο. Και οι δύο αυτές περιπτώσεις αλλοιώνουν τον χριστιανισμό και το Ευαγγέλιο. Το όραμά μας όμως είναι η προπτωτική κατάσταση του Αδάμ και της Εύας στον Παράδεισο. Επειδή οι πρωτόπλαστοι απέτυχαν να ζουν σε αυτή την κατάσταση, γι' αυτό ενυνθρώπισε ο Χριστός, ο νέος Αδάμ,
και έκανε την Εκκλησία νέο παράδεισο, μέσα στην οποία οι άνθρωποι με τη μυστηριακή και ασκητική ζωή, είτε έγαμοι, είτε άγαμοι, είτε κληρικοί, είτε μοναχοί, μπορούν να ζήσουν μερικές πλευρές αυτής της ουράνιας δόξας, να ανεβούν δε και σε μεγαλύτερη ύψος. Όλοι μπορούμε να ζούμε μέσα στην υπτική και μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας, οπότε μπορούμε να γίνουμε αληθινά κοινωνικοί. Όποιος είναι πραγματικά ληπτικός και προσέχει τους λογισμούς του, αυτό σημαίνει βασικά και τα πάθη του. Εδώ έπεσε φωτιά, νερό μεγάλο. Τελειώνω. Λοιπόν, όποιος, ναι, μπορούμε να πούμε ότι είναι αληθινά κοινωνικός, όποιος είναι πραγματικά κοινωνικός, μπορεί να νηπτικός, μπορεί να γίνει και αληθινά κοινωνικός. Τότε θα καταλαβαίνουμε τον πόνο του άλλου. Θα αποκτούμε τη μεγάλη ευαισθησία και σαν ένας δέκτης θα συλλαμβάνουμε όλα τα μηνύματα που εκπέμπονται από τους πονεμένους και πληγωμένους ανθρώπους. Όσο γινόμαστε άνθρωποι εν Χριστώ, τόσο και βοηθούμε αποτελεσματικά τους ανθρώπους μας. Μου έλεγε ένας ο οποίος ήταν ομοφυλόφιλος, που τον κατηγορούσαν και τον κυνηγούσαν όλοι στον κόσμο, πήγε στον Αγενώρος και πήγε στον πατέρα Εφραίμ, τον Κατονακιώτη, και είπε όταν γύρισε, μου έλεγε, τη μεγαλύτερη αγάπη στη ζωή μου τη γνώρισα από τον πατέρα Εφραίμ. Έναν άνθρωπο που ζει 50 χρόνια έξω από την κοινωνία. Και αν καταφέρουμε να λέμε σε όλη μας τη ζωή, και στις δυσκολίες και στα προβλήματα και προς το τέλος της βιολογικής ζωής, αυτό που είπε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, δόξα τω Θεώ πάντων ένεκε, τότε θα εκπληρώσουμε τον τρόπο της υπάρξεώς μας. Η νηπτική ζωή, όπως την καθορίσαμε προηγουμένως, συνδυασμένη όμως με τη μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας, καθιστά τον άνθρωπο κοινωνικό, και αυτό μας οδηγεί στην κοινωνία με το Θεό και τους ανθρώπους. Ευχαριστώ για την υπομονή που είχατε να με ακούσετε.